Γεια σας παιδιά, σήμερα βλέπουμε αστεία βιντεάκια, ναι είμαι στο YouTube. Είχα κάνει κι άλλο part. Σήμερα δεν έχω φύγει, δηλαδή με φίλες μου, αλλά εντάξει και μόνο μια χαρά είναι. Θα σκάσουμε τα γέλια. Εδώ πέρα έχουμε έναν τυπό ο οποίος τρώει πατάτες. Ήταν πολύ κοντά, αλλά κρατήθηκα νομίζω. Κι εγώ. Από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα θα δούμε άτομα που πέφτουν από τις σκυλιόμενες σκάλες. Α, καλά. Παύλο, γέλασες. Τι είναι αυτό, αρκουδάκι, θα πεις στη λάσπη. Θα πεις στη... Πονάω. Ο χειρότερος γάμος. 25 κάμψεις. Εγώ δεν έχω 25, απλά ο Παύλος έχει. Όχι ότι θα κάνω, δεν θα κάνω. Αλλά άμα γελάσω θα πρέπει να... Άμα δεν γελάσω, ούτε μόνο, άμα γελάσω μόνο μία φορά, θα πρέπει να μου κάνετε εγγραφή και like. Αυτό δεν είναι προσπάθησε να μην γελάσεις, αυτό είναι προσπάθησε να μην κάνεις με τώρα. And my dad was just asking me what's going on, what's happening. And I told him it's a shooting and somebody's just shooting up. Οκ, το παιδί από ό,τι καταλαβαίνουμε ήταν μες στην τάξη όταν ήρθε ο δολοφόνος. Όχι ρε φίλε, γιατί να γελάσεις? Το παιδί λέει ότι ο μπαμπάς μου είναι ο σούπερ ήρωάς μου επειδή από ό,τι κατάλαβα του έδειξε υποστήριξη επειδή πυροβολήθηκαν κάποια παιδιά από την τάξη του. Ο μπαμπάς μάλλον σκέφτηκε σε εκείνη τη φάση τον εαυτό του πως ήταν σούπερ ήρωας και πέθανε από το γέλιο. Α, καλά. Πάσε κέρασμα. Ο μπρο πήρε από το φάσα κέρασμα τι να δώσει. Όχι ρε φίλε. Θα γίνει βλακεία. Θα γίνει βλακεία και Γιατί θα να γελάσει. πάρει τόσα κοκακόλες. I love coffee. Πάει το καπουτσίνο. Τι κάνει? Μπρο δεν είναι καλά. Γέλασα ρε γαμώτο. Αυτό θα είναι jump scare. Αντί να γελάσω, τρόμαξα. Μη μου πεις ότι μετράνε τώρα αυτά για δύο. Αυτό είναι ένα βίντεο που βλέπουμε. Τέλος πάντων έχω 75. Να μην έχει ανάγκη τα κάθισμα, έτσι. Πρώτη φάση. Ui, καρέκλα ρε φίλε. Δεν γέλασα. Παιδιά, δεν γέλασα. Να ξέρετε. Ακάλ. Γιατί να το κάνεις αυτό και είσαι κοντά στη φωτιά? Όχι. Καλά, καλά να πάθει όμως. Τώρα θα έλεγα μεγάλη πλατεία. Αυτό το ξαναείδαμε. Δεν το ξεχνάω ποτέ αυτό. Είναι πολύ αστείο. Όχι, αλλά πονάει. Αφού βλέπεις ότι κουνιέται, γιατί συνεχίζεις? Τα- Αποφάσισα να κάνω τη συνέχεια του βίντεο όρθιος για να αλλάζουμε και λίγο τα πλάνα, καταλάβατε. Οπότε πάμε να δούμε εδώ πέρα τι κάνει στον Άγιο Βασίλη. Προσπαθώ να γελάσω με το να προσπαθώντας να μην γελάσει ο άλλος. Ρε φίλε, θα γελάσω με τον τρόπο που γελάει ο τυπάς τώρα, πάμε καλά. Καλά. Ο Χάλκ. Για να δούμε εδώ πέρα. Καλά ρε, δεν είδε τα σκηνιά. Τα θέλουνε και τα παθαίνουνε. Πω, πάει το πόδι της. Τι κάνεις Μόνο. αγόρι μου? Και ο πισινός. Αυτό πονάει πάρα πολύ, παιδιά. Του σκίστηκε το παντελόνι και αυτό μου έχει συμβεί.
Γι' αυτό δεν ανεβαίνω σε καράβια. Έχετε δει και την ιστορία του Τιτανικού. Καταλαβαίνετε λίγο τι Άμα δεν συμβαίνει. ξέρετε τι Αυτές είναι, όλες οι ηλικιότητες είναι που δυο να σου. κάνει ένας άνθρωπος. Κοίτα τώρα. Τι στάθηκε πάνω στο τραπέζι. Τι έγινε? Μάκης, τι έγινε εκεί πέρα, πήγε αυτοκίνητο. Ωρε φίλε. Τι έσπασε εκεί. Εντάξει, αυτό δεν πονάει τώρα. Αυτό πονάει. Πορτοκάλι. Αυτό πονάει. Άντε μάζευε τα πιάτα τώρα. Μια ερωτική στιγμή θα έλεγα. Τι έγινε τώρα. Όχι ρε φίλε, γέλασα πάλι. Παιδιά, παραλίγο, σχεδόν παραλίγο, ήταν πολύ κοντά. Δεν μπορεί να ανεβεί το σκαλί. Καλά. Προσπαθούσε να βρει δικαιολογία η τύπισσα και λέει νομίζω είναι το παπούτσι. Σίγουρα είναι το παπούτσι, είναι η κιλούμπα. Ένα γαϊδουράκι. 6 λεπτά βίντεο. Αυτό είναι προσπάθησε να μην πάθεις καρδιακό. Εδώ πέρα κάποιοι φίλοι περπατάνε στις πέτρες από ό,τι βλέπω. Μεθυσμένη. Πρέπει να είναι μεθυσμένος αυτός. Δεν είναι πολύ αστείο που κάθε φορά πάει να πέσει και το λέγει. Θα γίνει κάτι τώρα, δεν ξέρω. Είναι μεθυσμένο σίγουρα. Πού πάει να πηδήξει. Μην μου πεις ότι είναι σκατά πάλι. Πώς καταφέρνει και μένει όρθιος ρε φίλε και είναι τόσο μεθυσμένος. Το χάλασε. Αυτό θα είναι δύσκολο, πρέπει να κρατηθώ. Εγώ θα κινηθώ από την βαρεμάρα, όχι από το γέλιο. Παύλο, μην κρατάς το στόμα σου, σε βλέπουμε. Ευτυχώς τέλειωσε, δεν μετράει. Για να δούμε εδώ πέρα. Τι φας. Σαν να του λέει σκουπίσου με το κουτάλι. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό όντως. Cringe. Αυτό είναι που προσπάθησε να μην κριντζάρεις. Τι στο καλό είναι αυτό. Παιδιά, αυτά τα δύο είναι που προσπάθησε να μην κριντζάρεις ή προσπάθησε να μην πεθάνεις. Αρκετά κοντά. 0 φορές γέλασα. Το βλέπετε, προσπαθεί να γελάσει, να μην γελάσει. Σε πόσους έχει γίνει αυτό ρε φίλε. Τώρα στοίχημα υπάρχει κάποιος συμμαθητής του και του κάνει βλακίες. Φάση. Δεν γίνεται να μην γελάσεις αυτό ρε μπρο. Είδα 175 κάμψεις, θα καεί ο κόλος σου. Εγώ 0 κάμψεις. Ζωάρα. Όχι ρε φίλε. Η γυναίκα του λέει μπορείς να μου πεις την ώρα αφού δεν είσαι μεθυσμένος. Και ότι πας επειδή ήταν τόσο μεθυσμένος γύρισε στο ρολόι και είπε ρολόι δεν είμαι μεθυσμένος. Μάλιστα. Και τώρα θα Καλά. πού είναι οι κάμψεις. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα μπορείτε να δείτε τον πολύ γυμνασμένο Παύλο να κάνει τις 175 κάμψεις που κατάφερα να βάλω στον εαυτό μου, αφού είχα πάει 2 ώρες γυμναστήριο και είχα χτυπήσει στήθος, ώμους, δικέφαλο, τρικέφαλο, πλάτη, χωρίς πλάκα παιδιά. Είχα πάει γυμναστήριο, ήρθα πίσω και έκανα το βίντεο και μετά έπρεπε να κάνω 175 κάμψεις. Εδώ πέρα όπως βλέπετε είχα αλλάξει λίγο τα πλάνα για να μην βαριέστε. Μη σχολιάσετε τα ρούχα πάνω στο κρεβάτι, τώρα τα είδα, όχι ρε φίλε, και το μπουκάλι κάτω αριστερά.
αλλά δεν μπορείτε να πείτε. Όσοι μετράτε τις κάμψεις, θέλω να μου πείτε στα σχόλια μα λέω ψέματα. Εγώ 175 έκανα. Τώρα που το σκέφτομαι λίγο, παίζει να έκανα και 169, άμα δεν κάνω λάθος. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια. Πάλι αλλάζουμε το πλάνο εδώ πέρα για να σας δείξω λίγο καλύτερα το σπιτάκι Θέλω να και δω το τι. εξάρτητο, τη βανοσκέπασμα εκεί πέρα και την απλότητα πάνω στο κομμάτι, ας φωτιάσω αυτό. Πολύ καλή φόρμα βέβαια. Κοντό παντελονάκι με φούτερ, δεν ξέρω γιατί το έχω φορέσει αυτό. Παρ' όλα αυτά συνεχίζουμε, πάμε και στο τέταρτο πλάνο. Ακόμη μια φορά δείχνω τον κόλο μου για σας. Άμα γελάσεις, τρως λεμόνι. Να το... Σε αυτό θα γελάσω, παιδιά, είμαι σίγουρη. Άμα όμως δεν γελάσω ούτε μια φορά, τι είπαμε? Ακριβώς like, εγγραφή και κουδουνάκι, καμπανάκι και share για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Λοιπόν, ο Τόλης έχασε. Δεν γέλα. Εγώ, αλλά και εσύ. Όχι, εγώ γέλασα και δεν γέλασα. Ναι. Πιο πολύ αστείο είναι το πρόσωπό της πάλι. Γι' αυτό γέλασα. Το πρόσωπό της έκανε έτσι. Εγώ λέω, όχι, δεν γελάω. Ωραία. Εγώ δεν γέλασα. Παρακαλώ, κυρία Ανατόλη. Γιατί διάλεξες πως είναι. Να, αλλά είναι το Ξινάζε λεδάκια. ξενό. Έτσι λέγεται νομίζω. Γιατί όλο τρώγεται, δεν τρώγεται. Little baby. Αλλά τώρα δεν θα γελάσω πολύ ξύλο το λεμόνι. Πήρες άκρη, γι' αυτό. Άμα έπαιρνες εδώ είναι πιο γλυκό. Είμαι σοβαρός. Αν να σου πω, θα μπορούσαμε να βάλουμε και λίγο ζάχαρη πάνω. Τι ζάχαρη, τι νόημα έχει. Ζάχαρη και τσαγάκι. Νοσοκομείο. Τέλος, παιδιά, εγώ με τίποτα τώρα δεν γελάω. Πάμε στο νούμερο 2 να δούμε. Ο Τόλης. Ωχ. Νομίζω ότι μετράει να τα και σας είπα, άμα Παιδιά, δεν μπορώ, βάλετε φοβάμαι. και μας ζητήσετε, εμείς θα βγάλουμε όποιος γελάσει και όχι όποιος τρομάξει, θα τρώει ξινά. Γι' αυτό εδώ έχουμε έτοιμα λεμόνι. Ναι, εγώ νομίζω ότι το λεμόνι δεν είναι τόσο ευχάριστο. Εγώ περίμενα να έχουμε ξινές καραμέλες. Εγώ ζελεδάκια περίμενα, με τίποτα δεν περίμενα το λεμόνι και ελπίζω να μην γελάσω. Εγώ βασικά γελάω δύσκολα. Αυτή γελάει δύσκολα. Με βιντεάκι. Αυτή γελάει δύσκολα. Αυτό τώρα έτσι ήταν, άλλο. Με βιντεάκια λέω. Εσύ γελάς πιο εύκολα να ναι, αλλά θέλω να ρωτήσω κάτι. Πώς εννοείται να γελάσουμε? Άμα έτσι χαμογελάσουμε, αυτό μετράει. Άμα δεν με ακούσετε, Πώς μετράει? μπορεί να μην με ακούτε, παρόλα αυτά δεν με νοιάζει. Εγώ άμα είμαι σοβαρός γελάω. Άμα είμαι σοβαρός γελάω. Δεν σου λέω να είσαι σοβαρός, να είσαι όπως είσαι φυσιολογικά. Δεν έκανα ακόμα τα μαθήματά μου. Πήρα το κακό βαθμό. Να ξεκινήσουμε. Πάμε. Ελπίζω χωρίς να ετοιμάσατε κάτι πιο ενδιαφέρον. Δεν είμαι σοβαρός, γελάω. Ωχ. Είμαι από μόνος μου χαρούμενος άνθρωπος. Α, θες να πας από το ρόλο. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο. Πολύ μικρό είναι. Α, καλά. Πιο πολύ αστείο είναι το πρόσωπό της πάλι. Γι' αυτό γέλασα. Το πρόσωπό της ήταν έτσι. Εγώ λέω όχι, δεν γελάω. Ωραία. Εγώ δεν γέλασα. Εγώ δεν γέλασα ευτυχώς. Γιατί φτιάχνεις το σου. Να, αλλά είναι το πιο ξενό. Τρόλι, δέμισε λεμόνι, είναι όχι κακά. Γιατί όλο τρώγεται, δεν τρώγεται. Τέλος, αυτό ήταν αυτός, απλώς το γλύψε. Ωραίο το λεμονάκι. Αλλά τώρα δεν θα γελάσω, πολύ ξύνο το λεμόνι. Πήρες άκρη, γι' αυτό, άμα έπαιρνες εδώ είναι πιο γλυκό. Τι πάμε, είμαι σοβαρός. Αν να σου πω, θα μπορούσαμε να βάλουμε και λίγο ζάχαρη πάνω. Τι ζάχαρη, τι νόημα έχει.
Σάχαρα και τσαγάκι. Νοσοκομείο. Παιδιά, εγώ με την Πάλι έπεσε. πάμε στο νούμερο 2. Παιδιά, δεν είμαι έτοιμη. Παραλίγο να γελάσω στο πρώτο. Και είπαμε άμα δεν γελάσω ούτε μία φορά, τότε μου κάνετε εγγραφή και like. Έπεσα καρδιακό. Ο Τόλης πάει να γελάσει. Τόλη. Σε αυτό το round χάσαμε και οι δύο. Εγώ δεν έχασε. Σοφία, εσύ παρακολουθείς, έχασε. Ψεύτρα. Δεν καν το είδε. Δεν το είδε καν. Λοιπόν, εγώ θα πάρω αυτό. Γιατί δεν το κόψατε λεπτό, έτσι. Στην αρχή δεν ήταν τόσο ξινό. Παιδιά, εδώ είμαι να ξέρετε. Να. 2-1. Και βαριέμαι επειδή δεν μπορώ, επειδή βαριέμαι να γελάω. Όμως οι χαμένες μετράμε. Ναι. 2-1. 1-0 είμαστε τότε. Οκ, 1-0. Δεν ξέρω, μετρήστε όπως θέλετε. Πάμε. Α, καλά. Λοιπόν, ο Τόλης έχασε. Δεν γέλασα. Τι εννοείς δεν γέλασε? Δεν γέλασε. Σοφία, εσύ τι κάθεσαι, τι σου επιτροπή? Μα τι δεν γέλασε. Πολύ ξινό λεμόνι. Πολύ υπερβολικός. Πάμε στο νούμερο 4, έχασε ο Τόλης. Εγώ δεν έχασα. Γιατί εγώ αυτά τα βίντεο τα έχω δει. Ναι, γιατί είναι γατάκια, σκυλάκια, τα έχω δει όλα. Είναι αδικία, παιδιά, πιστεύω. Αδικία, εξαδικία, ό,τι βάλανε. Παραλίγο να γελάσω, ρε φίλε. Αυτό άμα το έκανα στο πατέρα μου θα με μάλωνε. Ήρεμα το παιδί. Αυτήν την παιδική χαρά την ξέρω. Πολύ καλά. Εσύ γέλασες, τι λες! Και δύο γελάσατε, και δύο. Γιατί και οι δύο αυτοί γέλασε! Και εσύ γέλα. Εγώ δεν γέλασα. Δεν γέλασα. Δεν γέλασα. Γέλασες, κάτσε να ελέγξω. Δεν γέλασα. Γέλασες. Δεν γέλασα. Πότε? Γέλασε. Εγώ γέλασα, εντάξει. Εγώ δεν γέλασα καν. Ξέρεις τι, εγώ εντυπωσιάστηκα. Μα είναι αλήθεια. Ξέρεις τι, εγώ είμαι τα κινέζικα. Δεν ξέρεις καν τι σημαίνει Μ' αρέσει αυτό το φορμάτι. 18 λεπτά βίντεο. Γιατί γέλασα, να πατάνα γέλασα. Εξωγήινη. Wait a minute. Να κάνω κάτι. Τέλος πάντων, χάσαμε και δύο. Να το φας όλο. Α, μπορώ να το κάνω έτσι. Θα χρειαστούμε κι άλλα λεμόνια. Γιατί κάποια είναι νόστιμα και κάποια όχι? Σ' αρέσει το λεμόνι? Αυτό το θέλεις λεπτό το θέλω. Άμα σου αρέσουν ξινά δεν μ' αρέσει καθόλου. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το λεμόνι. Τώρα δεν μ' αρέσει το λεμόνι. Κάποια ήταν ωραία και κάποια ήταν πολύ ξινά. Δεν ξέρω τι έπαιζε ρόλο. Τίποτα αστείο. Εγώ φτιάχνω αυτοκόλλητα. Επειδή βαριέμαι. Γλυκούλικα. Ναι, δεν ήταν αστείο, ήταν γλυκούλικα. Με ζωάκι εσύ τα βρίσκες. Όχι, το τελείωσα. Τελείωσα. Να σου
Έτσι επειδή το κόψω καλά. Το κόλλησα. Ωραία. Η Σοφία. Εδώ δεν γέλασε κανένας και δεν έχασε κανένας. Να σου πω, ρε, είναι πολλά, τι θα πω. Για 5 βίντεο πήραμε. Στο επόμενο. Α, το έχω δει αυτό. Α, το έχω δει κι εγώ αυτό. Παραλίγο. Δεν θυμάμαι, στο short κάπου το έχω πετύχει. Κοίτα, την πρώτη... Στο τέλος, τελείωσε. Όχι, όχι, τελείωσε το βίντεο όταν γέλασε. Αυτός δεν ξέρω γιατί γέλασε. Το πρόσωπό του δεν ξέρω. Γι' αυτό. Καλό. Rip, make-up, rip, όλα. Το βίντεο όντως δεν γέλασε. Εγώ το βίντεο το έχω ξαναδεί. Γι' αυτό, καλά, εγώ δεν γέλασα και πρώτη φορά. Απλώς μου έκανε εντύπωση. Κι εγώ, αλλά εμένα μ' άρεσε. Το έχω δει. Όταν τρως με chopsticks. Εγώ όταν τρώω με chopsticks. Όταν έχεις αδερφή. Εντάξει, έχει φάση, αλλά έχει αδερφή. Έχει πλάκα, αλλά δεν ήταν για γέλια. Δεν ξέρω. Δεν χαμογελούσα. Ναι. Μα δεν χαμογελούσα. Ωραία, τα παιδιά κάτω στα σχόλια γράφτα Μαουτόλης. Συνέβασε μια έτσι, γιατί δεν περίμενα ότι οι αδερφές με το θα το κάνει το αγώνα κανένα. Καταρχήν σου κλείνει όλο το... Όχι έτσι είναι. Α, κατάλαβα τι κάνει, κρατάει. Α, τότε θα κάθομαι έτσι. Κάτσε. Είμαι απλώς εντυπωσιασμένη. Ένα δω. Σας πιστέψαμε. Τι στο κάνω. Φίλτρα. Προσπαθεί να κάνει, ρε. Δεν γέλασα. Εντάξει. Α, καλά. Κάτσε. Κρατήθηκα. Α, ο Τόλης κρατιέται. Εμένα δεν μου φάνηκε καν. Το λέω αυτό, δεν εννοώ. Τι. Εγώ και εδώ δεν είναι για να κρατηθείς. Άμα γελάς. Α, όχι. Ναι, είναι να κρατηθείς. Είναι να κρατηθείς. Έχει δίκιο. Είναι challenge να κρατηθείς, να μην γελάς. Αλλά δεν μπορώ, κοιτάξτε το, ναι. Κοίτα, ότι έχει πολύ μικρά μάτια και προσπαθούσε να... Και όλος να είναι έτσι, λες και είχε πάθει θηροειδή. Πάμε στο Εντάξει, δεν έχει βίντεο. Ο Τόλης του φάνηκε αστείο, απλώς κρατήθηκε, άντεξε και κρατήθηκε, δεύτερη φορά κρατήθηκες εσύ. Τρίτη. Α, το άλλο ήταν cute απλώς. Εγώ όχι ρε παιδιά, δεν μπορώ να πω ότι κάπου, ίσως σένα. Ίσως σένα. Τι λες, μωρέ, θα μου πεις πότε μου φάνηκε αστείο και όχι. Τι λέω. Πάμε, έχουμε και δουλειές να κάνουμε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Τι είναι? Εντάξει, παιδιά, δεν υπάρχει. Προσπαθεί να κρατήσει. Δεν κατάλαβα. Πού είναι το αστείο. Πού είναι το αστείο. Αλήθεια, πού είναι το αστείο. Μα δώσε τα βαζική εκεί. Ρε, είναι χαζί. Τι έπαθε? Βρωμούσαν οι... Εγώ δεν κατάλαβα. Όχι, όχι. Το κάνεις και έτσι. Μετά το βάζει. Και έπεσε και από ένα άντρα. Γι' αυτό είναι φτιαχτό. Τι να είναι, αληθινό. Δεν γίνεται. Τι, όλοι γελάσαμε. Ναι. Γέλασα κι εγώ. Ναι. Εγώ έκανα κάτι τέτοιο. Εγώ ήθελα να γελάσω. Ήθελα να γελάσω. Εγώ δεν ξέρω αν γέλασα. Γέλασες, αλλά εντάξει, τότε δεν τελειώσαμε, γέλασες. Γέλασα. Ναι, καλά, θα φάω.
Εγώ δεν τα θεωρώ τόσο αστεία. Με ακούσατε να γελάω. Πάμε στο 11. Α, καλά. Αυτοί γελάνε μόνοι τους και όχι με τα βίντεο. Το έχω δει κι εγώ. Τι θα γίνει αυτός? Α, καλά. Α, και το emoji εδώ. Εδώ το emoji. Τι έκανε έτσι? Με ξυλάρι. Το είδατε? Λογικό, ναι. Τι μπορεί να σου αρέσει από αυτό το πράγμα, η Δία? Ήταν πολύ αστείο όταν έκανε τουέ. Το έρκρε, ποιος δεν το ξέρει? Χορός είναι. Λοιπόν, τι κάνουμε, γελάσουμε. Χούσουνε λεπτούλικα. Προετοιμαστώ. Γοργάνε, γοργάνε. Παιδιά, όλα είναι παρέτα ή μόνο εγώ δεν γελάω? Μηδέν φορές έχω γελάσει. Πετάνε και τέτοιο. Δηλαδή καμία. Διάφορα. Ούτε μία φορά δεν γέλασα. Και εγώ θέλω να κάνω. Εγώ θα πετάξω τον ντόλι. Θα πετάξω έτσι και θα γίνουμε δύο γούρνια. Α, καλά. Που τρώνε λεμόνι. Χριστί, έλα να φτιάξουμε. Εγώ με το τόλι. Πώς να μην ανεβάσω? Είναι πολύ μακριά. Ωραία, θα τη δείξω μόνη μου. Περίμενε. Α, καλά. Και εσύ έπρεπε να πέσεις, ρε τόλε. Σταμάτα, κάτω σωστά. Μία δουλειά θέλουμε. Δύο γουρούνια θέλουμε. Α, καλά. Γένα και γένα. Ένα, δύο, τρία γουρούνια. Εμείς δεν ξέρουμε ποιος νίκησε, ποιος έχασε. Εσείς αποφασίζετε. Γράψτε κάτω. Ο Τόλης. Εμείς δεν μετράμε τίποτα. Για να δούμε κατά πόσο προσεκτικοί ήσασταν εσείς. Ναι. Και εμείς θα τα πούμε. Στο επόμενο βίντεο. Bye bye guys. Der Mund ist wunderbar. Er lässt uns Τάτα. Α, καλά. hier bei Curaprox Fake. lieben den Mund. Denn wer sich um den Mund kümmert, kümmert sich um den ganzen Körper. Curaprox. It starts with Το χοροπείο. ever messages. Παιδιά, η Άθμα είναι αγαπημένη μου. Αλλά είναι η βοηθή της. Δεν είμαστε εμείς. Αυτό θα είναι που προσπάθησε να μην γελάσεις. Έχω συναντήσει κάτι τύπου στο σινεμά. Άστα να πάει. Εσύ δεν έχετε συναντήσει? Όχι, εγώ με τους φίλους μου έχω συναντήσει πολλούς. Παιδιά, εσείς γράψτε κάτω στα σχόλια. Τι τύπου Λουίτσι, Λουίτσι 3. Τους πετάνε διάφορα. Σταμάτα, μωρέ, σταμάτα. Έχω συναντήσει εγώ έναν τύπο. Για πες. Οκ, πρέπει να κάτσε μπροστά. Μα κανένας δεν είναι εδώ. Όλοι λείπουν. Θα κάτσε εσείς πίσω στις θέσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Για να δούμε σε ποια θέση είμαι. Σε ποια θέση είμαι.